Καλώς τον, περάστε. Καθίστε. Καθίστε. Τι σας φέρνει εδώ σήμερα? Γιατρέ, έχω ένα μεγάλο πρόβλημα. Σας ακούω. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Ξέρετε, είμαι μουσικός και τα βράδια, κάποια βράδια παίζω με το συγκρότημά μου σε μαγαζιά. Μάλιστα. Από τον καιρό που ξεκίνησα να παίζω 2 συγκεκριμένα τραγούδια, Ναι. συμβαίνει κάτι πάρα πολύ περίεργο. Μιλήστε μου γι' αυτό. Να, όταν μπαίνει εισαγωγή, Ναι. νιώθω μια αναστάτωση. Μάλιστα. Με το που μπαίνει το κουπλέ, Ναι. ξαφνικά νιώθω μια έντονη ερωτική επιθυμία. Μα δεν είναι κακό αυτό. Ναι, αλλά στο ρεφρέν, Ναι. με το που ολοκληρώνει το ρεφρέν. Μάλιστα. Ολοκληρώνετε κι εσείς. Ναι, πού το ξέρετε? Αχ. Ναι, αυτό. Μην ανησυχείτε, αγαπητέ μου, δεν είναι κάτι σοβαρό. Μια απλή αγχώδης διαταραχή είναι. Θα πάρετε τα χάπια αυτά, Ναι. και θα έρθει να σας εξετάσω την επόμενη εβδομάδα. Καλώς τον, περάστε. Καθίστε. Τι μου κάνετε, πώς είστε αυτή τη φορά? Γιατρέ, το πρόβλημα παραμένει. Τι εννοείτε? Με το που μπαίνει εισαγωγή, Ναι. αναστατώνομαι. Μάλιστα. Με το που μπαίνει το κουπλέ, Ναι. νιώθω μια έντονη ερωτική επιθυμία. Μάλιστα. Με το που σκάει το ρεφρέν, Ολοκληρώνετε. αυτό ακριβώς, γιατρέ. Μα αγαπητέ μου, αυτό που μπορώ να καταλάβω είναι ότι είστε εθισμένος. Μεθυσμένος. Όχι, εθισμένος. Κοιτάξτε, θα τριπλασιάσουμε τη δόση αυτή τη φορά και την επόμενη εβδομάδα θα έρθετε σίγουρα περδίκη. Πώς είμαστε σήμερα? Γιατρέ, υπάρχει πρόβλημα. Πρέπει να το πάρω απόφαση. Με το που μπαίνει εισαγωγή, αναστατώνομαι. Με το που μπαίνει το κουπλέ, νιώθω έντονη ερωτική επιθυμία. Με το που σκάει το ρεφρέν, Ολοκληρώνετε. αυτό ακριβώς. Αχ, αγαπητέ μου, δεν βλέπω άλλη λύση. Νομίζω ότι αύριο κιόλας πρέπει να έρθετε εδώ με τις κιθάρες σας για να σας δω σε πλήρη δράση. Γεια σας. Α, ήρθατε. Για να σας ακούσω. Αγάπησε και λίγο σένα και ευθεία να τραβά. Το ξεκινήνωσε στα 2, πάντα η αγάπη θέλει 2. Όπα. Τι έγινε, γιατρέ? Τώρα κατάλαβα τι σου συμβαίνει. Κομμένα τα χάπια. Αφού τα έχεις πηδήξει τα τραγούδια. Ο Δημήτρης Λιόλιος, ο Αντώνης Μιτζέλος και το Λιολιοπούλιο Ίδρυμα σε μια μοναδική μουσική παράσταση εθισμένη στα τραγούδια που αγαπήσαμε. 13 μουσικοί και τραγουδιστές επί σκηνής. Παρασκευή 1η Μαρτίου στο Ροαγιάλ στην Πάτρα. Ροαγιάλ Music Theater, Δημαίων 53. Τηλέφωνο κρατήσεων 2611 81 05 24. Song Alcoholics, εθισμένοι στα τραγούδια της ψυχής. Προσοχή! Υπάρχει περίπτωση να ξεκινήσεις τραγουδώντας το Smoke on the Water και να καταλήξεις με την παπαλάμπρενα. Άκου υπεύθυνα.